Γεια σας παιδιά, και στο σημερινό βίντεο είμαστε εδώ πέρα με το Θωμά και θα παρακολουθήσουμε το Χρήστο για 24 ώρες. Πάμε. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, Θωμά, πάμε και μη χοροπηδάς. Θωμά, πάμε. Καλά, εγώ θα σπονάρω το αμάξι. Όπα, έχετε και ένα λεωφορείο. Παναγία μου. Τέλος πάντων. Εγώ τώρα θα σπονάρω το αμάξι. Αμάξακι μου, πού είσαι? Πού είναι η λάμπα? Hello? Να το. Ωραία. Πάμε. Θα το κάνω... Κάτω γκρι. Και 100 σπίτι φυσικά. Ωραία, και τώρα πάμε να βρούμε το Χρήστο. Και πάμε. Εν τω μεταξύ είμαι και χάλια οδηγός, αλλά δεν πειράζει. Πάμε. Πω, Παναγία μου, γιατί είμαι τόσο άστος. Όχι, δεν είναι αυτό το σπίτι του. Πού είναι το σπίτι του? Καλά, δεν θα πάμε εδώ πέρα. Ωραία, κρύψου. Κρύψου, μη σε δει. Κρύψου. Πω, με παίρνουν και τηλέφωνο. Κρύψου. Κρύψου, μα. Κρύψου. Νομίζω ότι θα μας δει. Κρύψου. Πάμε. Πες μου ότι έρχεται. Μη μου πες ότι έρχεται. Please, μη μου πεις ότι έρχεται. Όχι, νομίζω. Έτσι. Στον γκαράζ είναι αυτός. Τέλος πάντων. Ωραία. Πάμε. Κρύψου, άμα έρθει. Κρύψου. Και εσύ, θα σπονδάρω ένα αμάξι για να το κάνουμε τρόλο. Δεσικά πάμε στο αμάξι. Να δω λίγο. Φύγε. Ωραία. Πάει σχολείο. Να μου πεις είναι πιο μικρός από εμάς. Μπες, Θωμά! Μπήκες. Ωραία, πάμε. Όχι. Έλα ρε Θωμά. Πάμε. Τρέχω. Γκάζωσέ το. Πού να είναι τώρα αυτό? Φυσικά πού είναι καν το σχολείο? Δεν έχω ιδέα. Δεξιά. Εδώ είναι, ωραία. Παρκάρω. Ωραία. Τώρα ας πούμε τι να κάνω. Πάμε έτσι. Βασικά να κάνω τον καθηγητή. Μπορώ να κάνω τον καθηγητή. Θωμά, και εσύ κάνε το... Πες το. Κάνω ότι είσαι μαθητής, τέλος πάντων. Πού από αυτό το σχολείο να πούμε. Έχω να το δω πολύ κύριο. Πολύ κύριο όμως. Τέλος πάντων. Πήρα εδώ. Τέλος πάντων, ντύθηκα. Γεια σου Χρήστο, καθηγητή σου είμαι. Καθίστε παιδιά. Λοιπόν, πρώτα θα κάνω μία ερώτηση. Κάθισε Θωμά, θα μας δει. Κάθισε. Ωραία. Λοιπόν, θα σας κάνω μία ερώτηση. Πρώτα, πώς κάνει 5 και 5. Ωραίος. Μπράβο Χρήστο. Τώρα λέω να μεταφέρω τα τεστ. Για να δούμε άμα διαβάσατε. Πάρε εσύ Χρήστο. Μετά πάρε εσύ Θωμά. Ωραία, και αρχίστε να γράφετε. Ωραία.
Για να δούμε να διαβάσετε λίγο. Τέλος πάντων, θα τους περιμένετε. Τελειώσετε κιόλας. Μωρέ, μπράβο. Πάμε Χρήστο, να δούμε το τest. Ναι, πολύ καλά τα πήγες Χρήστο. Εσύ καλούτσικα, τέλος πάντων. Στόμα καλούτσικα τα πήγες. Μπορώ να δω. Τέλος πάντων. Πάρτε και τα τεστ σας τώρα. Πάρτε τα, δεν πειράζει, πάρτε τα. Πάρτε τα. Εσύ Θωμά θα φας ένα ξύλο, έμεινες τάξη. Τέλος πάντων. Καλά. Συνέχεια τέλος pozitivούς πατρόλου. Αμήν. Ωραία. Θα είναι και οι μαθητές μου. Ας αλλάξω εγώ και να κρυφτώ κατευθείαν. Ωραία. Τώρα θα πρέπει να φύγω βασικά. Θα πρέπει να φύγω. Γιατί άμα με δουν, τελείωσα. Παρακαλώ να μας δουν. Παρακαλώ να μας δει. Θωμά, φύγε. Πάμε τώρα. Τι κάνω. Πάμε Θωμά, τρέχα. Εδώ πέρα, Πάμε. Τρέχα. Πού είναι το αμάξι. Χάσαμε το αμάξι όντως τώρα. Χάσαμε το αμάξι. Θωμά, χάσαμε το αμάξι. Αλήθεια τώρα, Θωμά, χάσαμε το αμάξι. Νομίζω ότι όντως χάσαμε το αμάξι. Ρε, μη κάνεις σούζες ρε. Τώρα πάμε. Τρέχα τώρα. Βασικά... Να σου πω να μένει στο σπίτι του. Να τους. Όχι, δεν είναι αυτό το σπίτι του. Θωμά, νομίζω ότι θα πρέπει... Δεν μ' ακούει. Τέλος πάντων. Τι ωραία μέρα τώρα σκέφτομαι. Πολύ ωραία. Όχι, πολύ ωραία μέρα. Λοιπόν, βγήκαμε στο σπίτι του. Πάμε τώρα και πάμε. Αυτά. Πήρα εδώ. Πήρα και από εδώ. Και μπουμ, φτάσαμε. Βασικά, κλειδωμένα έχει. Για πρώτη φορά. Μωρέ, μπράβο. Όχι, δεν έχει ανοιχτό το πορπαγκάζι. Έλα, μπες από το πορπαγκάζι. Ωραίο σπίτι ρε έχει. Ποιος είναι αυτός ο ξένος. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Ελπίζω σας άρεσε και bye.